Πάσες, γρήγορα πάσες. Κάτω ρε την πάρα. Έλα γρήγορα, άλλαξε Γιάννη. Έλα ανοίξτε, Γιάννη, φύγε Γιάννη. Πέστε πιο γρήγορα πάσες. Δεν κάνει τίποτα, τίποτα. Διανύεις. Μπράβο, μπράβο! Καλό. Το τέρμα σου ωραίος. Και το τέρμα ωραίο, και το τέρμα. Θα μπει εδώ. Το άλλο. Ναι, ναι. Καλό, πολύ καλό. Να το.